Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Στο χθεσινό μάθημα πήραμε απάντηση σε 3 μεγάλα υπαρξιακά ερωτήματα. Τα 3 από τα 4. Δηλαδή, ποιος είμαι, από πού έρχομαι και πού πηγαίνω. Η απάντηση ήταν, είμαι πνεύμα, από το πνεύμα έρχομαι και στο πνεύμα ανήκω. Δεν πάω κάπου αλλού. Εκεί ανήκω. Σήμερα έχουμε πει ότι θα απαντήσουμε στο 4ο μεγάλο υπαρξιακό ερώτημα, αλλά πριν πρέπει να πάμε 2.500 χρόνια πίσω. Αυτή τη φορά θα πάμε στην ορφική παράδοση. Η ορφική ήταν μια μυστικιστική κατά κάποιον τρόπο ομάδα, η οποία είχε τα ορφικά μυστήρια αναπτύξει και μέσα σε αυτά υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον, γιατί εκεί συμβολικά μιλάει για τις 2 καταστάσεις του νου μας. Λέει λοιπόν ότι όποιος πεθαίνει και πηγαίνει στον κάτω κόσμο, θα βρεθεί μπροστά σε 2 πηγές. Η μια πηγή είναι η πηγή της μνημοσύνης και η άλλη η πηγή της λύθης. Συμβουλεύει λοιπόν η μυστηριακή αυτή προσέγγιση, μην πιείς από το νερό της λύθης, αναζήτησε την πηγή της μνημοσύνης. Στην πραγματικότητα η λύθη βρίσκεται στον λάθος νου. Η μνημοσύνη βρίσκεται στον ορθό νου. Δείτε λοιπόν πως μέσα από τη συμβολική παράδοση, μέσα από παραμύθια επίσης, μέσα από μύθους, μέσα από το μυστικιστικό κομμάτι όλων των θρησκειών, η αλήθεια λέγεται, αιώνες τώρα. Αλλά το θέμα είναι, έχουμε τα κατάλληλα αυτιά για να ακούσουμε. Πάρτε για παράδειγμα αυτή την ομάδα. Ξεκινήσαμε πριν από 98 ημέρες. Σήμερα είναι η 98η. Και πώς ξεκινήσατε? Ξεκινήσατε σαν Μαρία, Πάνος, Παντελής, Μιχάλης, Αναστασία, Βάση. Και αν σας ρωτούσαμε και ποιο είναι το έργο της ζωής σου, θα λέγατε έχανε οικογένεια, είχα ένα επάγγελμα ή έχω ένα επάγγελμα, έχω αυτές τις ιδιότητες, αυτούς τους φίλους. Ποιος είναι ο σκοπός της ζωής σου? Αυτό περίπου, δεν το έχω σκεφτεί ακριβώς, αλλά αυτά έκανα ως σκοπό της ζωής μου. Τώρα όμως, χθες, ξέρετε ότι δεν είστε η Βάση, η Αλεξάνδρα, ο Παντελής, η Μαρία. Είστε πνεύμα. Αυτό το δηλώνουν τόσο ξεκάθαρα τα μαθήματα θαυμάτων, που δεν αφήνουν ίχνος αμφιβολίας να νομίζω ότι είμαι και σώμα, να νομίζω ότι είμαι και προσωπικότητα. Βεβαίως, θα πείτε, μα τι με βιώνω. Ήδη χθες συζητούσαμε για τη φίλη η οποία έχει κάνει και την εγχείρηση στο ισχύο. Και πονάει και το σώμα πονάει και το σώμα απειλείται και από τις ασθένειες, ειδικά αυτή την εποχή. Άρα πώς είμαι πνεύμα? Κάτι μέσα μου το δέχεται και κάτι άλλο μέσα μου βιώνει διαφορετικά τα πράγματα. Θυμηθείτε την πηγή της λύθης. Θυμηθείτε ίσως κάποιο όνειρο που βλέπατε κάποτε και που βιώνετε τον εαυτό σας σαν κάτι τελείως διαφορετικό ή σε μια εμπειρία τελείως διαφορετική από αυτή που ζείτε. Μπορεί και με ένα ερωτικό σύντροφο παράνομο που δεν το κάνατε ποτέ στην πραγματικότητα. Πολλά ξετυλίγονται μέσα στα όνειρα. Ωστόσο, πάρτε αυτούς τους μύθους που λένε ότι υπήρχε κάποτε ένας βασιλιάς, αλλά το παιδί του το κλέψανε πειρατές, το πήγαν στο κάτεργο και ζούσε πια εκεί, ξέχασε ποιο ήταν, ξέχασε το ρόλο του και ήταν μαζί κι άλλα βασιλόπουλα, επίσης απαχθέντα από πειρατές και δουλεύανε στις σπηλιές και στα κάτεργα, έχοντας χάσει πια επαφή με το ποια είναι η καταγωγή τους η υψηλή και τι είναι. Αλλά πού και πού έρχονταν ένα φως μέσα στον ύπνο τους ή μέσα στο κάτεργο και τους έλεγε δεν είσαι αυτό που νομίζεις. Έχω ένα σχέδιο απόδρασης. Θες να λάβεις μέρος? Έχω ένα σχέδιο σωτηρίας από αυτό το όνειρο. Θες να λάβεις μέρος? Αυτό ακριβώς μας καλεί να κάνουμε το σημερινό μάθημα. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 98. Το μάθημα 98 λοιπόν μας λέει «Θα αποδεχθώ το ρόλο μου στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία». Σήμερα υποστηρίζουμε μόνο μια πλευρά. Παίρνουμε το μέρος της αλήθειας
και εγκαταλείπουμε τις ψευδαισθήσεις. Δεν θα αμφιταλαντευτούμε μεταξύ των δύο, αλλά με σταθερότητα θα πάρουμε το μέρος της μιας. Σήμερα αφιερώνουμε τον εαυτό μας στην αλήθεια και στη σωτηρία, όπως ο Θεός τη σχεδίασε. Δεν θα την αναζητήσουμε εκεί που δεν υπάρχει. Με χαρά την αποδεχόμαστε όπως είναι και αναλαμβάνουμε το ρόλο που μας έχει ανατεθεί από το Θεό. Λοιπόν, δεν είναι μια ευτυχία, Μαρία μου, να είμαστε σίγουροι τι ακριβώς έχουμε να κάνουμε σε αυτόν τον κόσμο, γιατί δείτε το τέταρτο μεγάλο ερώτημα. Ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου? Τα μαθήματα θαυμάτων μας λένε, αν νομίζω ότι ο σκοπός της ζωής σου ήταν να κάνεις παιδιά, να κάνεις καριέρα, να μορφωθείς, να γίνεις Χριστός πολίτης ή κακός πολίτης, να γίνεις εγκληματίας ή άγιος, δεν είναι αυτός ο σκοπός της ζωής σου. Ο σκοπός της ζωής σου είναι να είσαι χαρούμενος, θα μας πει μεθαύριο, αλλά για να φτάσεις να είσαι χαρούμενος, πρέπει πρώτα να αναγνωρίσεις ποιος είσαι. Είσαι πνεύμα και έχεις ένα ειδικό σκοπό. Όταν το αναγνωρίσεις αυτό, ποιο? Καθώς το φως έρχεται σε αυτούς οι οποίοι δουλεύουν στο κάτεργο, μέσα στον ύπνο τους, κοιτώντας τους άλλους επίσης υπνοβάτες, να τους πει ξύπνα και ξύπνα και τους άλλους. Και επιτέλους βρίσκουμε το σκοπό της ζωής μας. Και αυτό είναι ένα νόημα που αξίζει κανείς να ζει γι' αυτό. Συνεχίζω. Και έτσι είμαστε σίγουροι και είναι ευτυχία αυτό, όπως μας λέει. Τι ευτυχία να είσαι σίγουρος. Σήμερα παραμερίζουμε όλες μας τις αμφιβολίες και παίρνουμε την θέση μας έχοντας βεβαιότητα σκοπού και προσφέροντας ευχαριστίες που η αμφιβολία έχει φύγει και η σιγουριά έχει έρθει. Έχουμε ένα μεγάλο σκοπό να εκπληρώσουμε και μας έχει δοθεί κάθε τι που χρειαζόμαστε για να πετύχουμε το στόχο. Κανένα λάθος δεν μπορεί να σταθεί εμπόδιο στο δρόμο μας. Όλα τα λάθη μας έχουν συγχωρεθεί. Όλα τα αμαρτήματά μας ξεπλένονται, καθώς συνειδητοποιούμε ότι δεν ήταν παρά λάθη. Αυτοί που δεν είναι ένοχοι, δεν έχουν κανένα φόβο επειδή είναι ασφαλείς και αναγνωρίζουν την ασφαλειά τους. Αναπαύονται στην ήσυχη βεβαιότητα ότι θα κάνουν αυτό που τους δίνεται να επιτελέσουν. Δεν αμφιβάλλουν για την ικανότητά τους επειδή γνωρίζουν ότι η λειτουργία τους θα εκπληρωθεί τέλεια στον τέλειο χώρο και χρόνο. Πήραν τη θέση που και εμείς θα πάρουμε σήμερα, ώστε να μπορέσουμε να μοιραστούμε τη βεβαιότητά τους και έτσι να την αυξήσουμε με το να την αποδεχτούμε οι ίδιοι. Μας λέει εδώ λοιπόν ότι κάποιοι έχουν προηγηθεί. Ναι, ότι έχουν κάποιοι προηγηθεί, φαίνεται ότι έχουν ανοίξει το δρόμο, φαίνεται ότι ο δρόμος είναι καθαρός και ελεύθερος και μας καλούν να τον βαδίσουμε και εμείς μαζί τους. Και θα είναι δίπλα μας. Γιατί θα είναι δίπλα μας, δεν είμαστε μόνοι, είναι πάντα οδηγοί δίπλα μας και άλλοι που έχουν κάνει το δρόμο. Είναι δηλαδή αυτοί που βγήκαν από τη σπηλιά, γύρισαν πίσω και κατάφεραν να ξυπνήσουν κάποιους. Δεν τους σκότωσαν απαραίτητα. Ναι. Οι άλλοι που κοιμόντουσαν, αλλά κάποιοι ξύπνησαν και βγήκαν. Και ύστερα έρχονται κι άλλοι να καλέσουν κι άλλους να ξυπνήσουν, κι άλλους υπνοβάτες να βγουν από το όνειρο. Από το κάτεργο. Από το κάτερο. Αυτό λοιπόν μας κάνει σήμερα η άσκηση. Μας καλεί να πούμε ναι το ρόλο που έχουμε, γιατί σήμερα μαθαίνουμε ότι ό,τι και αν κάναμε στη ζωή μας, είχαμε ένα πολύ σημαντικότερο έργο να κάνουμε. Να αφυπνιστούμε και να το μοιραστούμε με τους υπόλοιπους που επίσης κοιμούνται. Και ό,τι κάναμε μέχρι τώρα έδειχνε ότι δεν πάει από εκεί ο δρόμος της ευτυχίας και της χαράς. Από εκεί πάνε τα προβλήματα. Βαδίζουμε το φωτεινό μονοπάτι των αναμάρτητων, ακολουθούμε τα ίχνη που άφησαν εκείνοι που προηγήθηκαν. Και καθώς το κάνουμε, είναι πλάι μας. Συνεχίζει το σημερινό μάθημα. Δείτε τι θαυμάσια πράγματα μας λέει. Θα είναι μαζί μας όλοι αυτοί που πήραν τη θέση που παίρνουμε σήμερα με χαρά. Θα μας προσφέρουν όλα όσα έμαθαν και κάθε βελτίωση που πέτυχαν. Και εκείνοι που είναι ακόμα αβέβαιοι θα ενωθούν μαζί μας και δανειζόμενοι τη βεβαιότητά μας θα την ισχυροποιήσουν ακόμα περισσότερο. Ενώ εκείνοι που δεν έχουν ακόμα γεννηθεί θα ακούσουν το κάλεσμα που ακούσαμε
και θα απαντήσουν όταν έρθουν να ξανακάνουν την επιλογή τους. Δεν διαλέγουμε μόνο για τον εαυτό μας σήμερα. Αυτό είναι λοιπόν μία αποστολή. Αυτό το δεν διαλέγουμε μόνο για τον εαυτό μας σήμερα σημαίνει ότι ό,τι διαλέξουμε είναι μέρος από μία Άγια Σκέψη, επειδή συμπεριλαμβάνει τους πάντες. Και αυτό είναι ένα μάθημα που χρειάζεται να μάθουμε. Καθώς το κάνουμε, το μαθαίνουμε. Δεν αξίζουν 5 λεπτά το χρόνο σου κάθε ώρα για να γίνεις ικανός να αποδέχεσαι την ευτυχία που ο Θεός σου έχει δώσει. Δεν αξίζουν 5 λεπτά κάθε ώρα για να αναγνωρίσεις την ειδική λειτουργία σου εδώ. Δεν είναι 5 λεπτά μια μικρή απέτηση σε σχέση με την απόκτηση μιας αμοιβής τόσο μεγάλης που δεν μπορεί να μετρηθεί. Έχεις κάνει μέχρι τώρα τουλάχιστον 1000 συναλλαγές στις οποίες έχεις χάσει. Αυτή εδώ είναι μια προσφορά που εγγυάται την πλήρη απελευθέρωσή σου από κάθε είδους πόνο, καθώς επίσης και χαρά που δεν υπάρχει στον κόσμο. Μπορείς να ανταλλάξεις λίγη ώρα για την ειρήνη του νου σου και τη βεβαιότητα του σκοπού σου, έχοντας την υπόσχεση της πλήρους ευτυχίας. Κάθε ώρα σήμερα δώσε σε αυτόν το μικροσκοπικό σου δώρο των 5 μονάχα λεπτών. Αυτός θα δώσει στα λόγια που χρησιμοποιείς για την εξάσκηση της σημερινής ιδέας τη βαθιά πεποίθηση και βεβαιότητα που σου λείπει. Τα λόγια του θα ενωθούν με τα δικά σου και με πίστη τόσο τέλεια και τόσο σίγουρη όσο η δική του πίστη σε σένα. Η εμπιστοσύνη του σε σένα θα φέρει το φως σε όλα τα λόγια που λες και θα προχωρήσεις πέρα από τον ήχο τους σε ό,τι πραγματικά εννοούν. Σήμερα κάνεις άσκηση με αυτόν καθώς λες «Θα αποδεχθώ το ρόλο μου στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία». Το κάθε 5 λεπτό που περνάς μαζί του, αυτός θα δεχτεί τα λόγια σου και θα σου τα επιστρέψει ολόλαμπρα, με πίστη και βεβαιότητα τόσο δυνατή που θα φωτίσουν τον κόσμο με ελπίδα και χαρά. Δώσε του τα λόγια και αυτός θα φροντίσει τα υπόλοιπα. Θα σε κάνει ικανό να κατανοήσεις την ιδιαίτερη σου λειτουργία. Θα ανοίξει το δρόμο για την ευτυχία και η ειρήνη και η εμπιστοσύνη θα είναι τα δώρα του, η απάντησή του στα λόγια σου. Θα ανταποκριθεί με όλη την πίστη του και τη χαρά και τη βεβαιότητα ότι αυτό που λες είναι αλήθεια. Τότε θα έχεις πίστη σε αυτόν, ο οποίος γνωρίζει τη λειτουργία που έχεις στη γη, καθώς επίσης στον ουρανό. Θα είναι μαζί σου στην κάθε περίοδο εξάσκησης που μοιράζεσαι με αυτόν, ανταλλάσσοντας κάθε στιγμή του χρόνου που του προσφέρεις με την αιωνιότητα και την ειρήνη. Προετοιμάσου χαρούμενα κατά τη διάρκεια κάθε ώρας για τα επόμενα 5 λεπτά που θα περάσεις και πάλι μαζί του. Επαναλάμβανε τη σημερινή ιδέα, ενώ περιμένεις για τον ερχομό αυτής της χαρούμενης ώρας. Και όταν έρθει η ώρα που αυτός και πάλι θα περάσει μερικά λεπτά μαζί σου, με ευγνωμοσύνη βάλε στην άκρη όλες τις γήινες επιδιώξεις σου, όλες τις μικρές σκέψεις και τις περιορισμένες ιδέες και πέρασε μερικές ευτυχισμένες στιγμές μαζί του. Πες του ακόμα μια φορά ότι αποδέχεσαι το ρόλο που θα σε ήθελε να πάρεις και τον οποίο θα σε βοηθήσει να εκπληρώσεις και αυτός θα σε βεβαιώσει ότι την θέλεις αυτή την επιλογή, την οποία αυτός έκανε με σένα και εσύ με αυτόν. Εδώ λοιπόν επιμένει να κατανοήσουμε και να δεχθούμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Υπάρχει αυτός ο οδηγός μέσα, τελείως παρόν, που καθώς εμείς λέμε τα λόγια και δεν έχουν ολόκληρο το εύρος και τη λάμψη που θα είχαν από τη μεριά του Αγίου Πνεύματος μέσα μας, καθώς τα λέμε αυτόματα την ίδια στιγμή, είναι σαν να γονιμοποιούνται με την αλήθεια και έτσι αυτά τα λόγια ακούγονται αλλιώς, παίρνουν άλλη χρειά. Αυτό είναι το μας επιστρέφονται πίσω. Πες το εσύ και εγώ θα το κάνω αυτό να έχει δύναμη για δράση. Ναι, θα το ενισχύσω. Έχει την ετοιμότητα και την προθυμία μας, λέει εδώ. Μας αποκαλύπτουν λοιπόν αυτά τα τελευταία μαθήματα ότι δεν είμαστε η Δήμητρα και η Ρόρη και η Βασιλική και η Βάση και η Γιούλη. Δεν είμαστε ο Πάνος και ο Κώστας. Είμαστε πολύ περισσότερα και έχουμε ένα σημαντικό ρόλο.
Σκεφτείτε τώρα ότι αυτά τα μαθήματα είναι δωρεάν και είναι ανοιχτά για όλους. Αλλά δεν έχουν ακούσει όλοι το μήνυμα. Το ακούνε αυτοί που είναι έτοιμοι. Για να το ακούτε μέχρι τώρα, σημαίνει ότι όντως έχετε ένα ρόλο στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Γιατί υπάρχει ετοιμότητα για αυτή εδώ τη στιγμή. Γιατί θα το ακούσουν και οι άλλοι. Σε μια άλλη καθορισμένη στιγμή. Όταν θα το επιλέξουν. Και όπως μας λένε τα μαθήματα, δεν γίνεται να μην επιλεγεί. Το μόνο που έχει μείνει, που έχουμε εμείς, είναι η επιλογή του πότε. Πότε. Όχι το αν θα γίνει. Θα γίνει. Ευτυχώς είναι καλά τα νέα. Ναι. Όλοι θα κάνουν θαύματα μια μέρα. Και έχουμε μία ερώτηση από τη Θεοφανή. Αφού τα θαύματα μας λένε πως είμαστε πνεύμα, γιατί προσπαθούν να τακτοποιήσουν τις σκέψεις μας. Το τακτοποιήσουν εντός εισαγωγικών. Το πνεύμα, η αγνή συνειδητότητα που είμαστε, σκέφτεται, διαθέτει νοητική διαδικασία. Θεοφανή δεν μας μιλάει για τις σκέψεις μέσα στο πνεύμα, που είναι οι Άγιες σκέψεις και είναι κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που εμείς εννοούμε σκέψεις. Αλλά για να πάμε μέχρι εκεί, χρειάζεται ένας εξαγνισμός στις δικές μας σκέψεις, εικόνες, έτσι όπως τις έχουμε πλάσει. Υπάρχει το ενδεχόμενο στην εξάσκησή μας να παρεμβαίνει το εγώ, η τεχνιέντος να χρησιμοποιεί την πλήρη απενοχοποίηση προκειμένου να μας οδηγεί σε άλλους δρόμους. Βέβαια την πλήρη απενοχοποίηση δεν θα είναι η αληθινή απενοχοποίηση, προφανώς, γιατί αν είναι όντως γνήσια, δεν μπορεί να προέρχεται από το εγώ, γιατί δεν είναι η λειτουργία του εγώ η απενοχοποίηση. Και πώς το καταλαβαίνουμε? Δεν φέρνει ουσιαστική ειρήνη. Δηλαδή, τι μπορεί να κάνει το εγώ, Μαρία, να πει εντάξει, αθώα είσαι, βρήσε. Αθώα είσαι, κακοποίησε, δεν έγινε τίποτα. Δεν είναι αλήθεια. Επίσης μπορεί να κάνει την αποσύνδεση, να πει όλοι αυτοί εδώ είναι αθώοι, είναι πνεύμα, ωραία. Κάνουμε μια αποσύνδεση για να μην νιώθουμε δηλαδή τον πόνο ή τη σύγκρουση μέσα μας και έτσι ο νους ξαναγυρίζει στον ύπνο, γιατί δεν κάνει επιλογή. Όταν λοιπόν δεν έχουμε κάνει συνειδητή επιλογή σε όλο το βάθος, το μήκος και το πλάτος της, να ξέρουμε τι έχει μπει το εγώ που διαβάζει μαζί μας τα θαύματα, Βέβαια. έχει σαρώσει, έχει και με τους μηχανισμούς άμυνάς του, μας έχει προσφέρει εντός εισαγωγικών ανακούφιση, όχι ειρήνη. Επίσης, επειδή διαβάζει μαζί με μας το εγώ τα θαύματα, μπορεί να μας πει πώς φέρθηκες έτσι, αφού είσαι πνεύμα. Πώς φέρθηκες έτσι, αφού θα πρέπει να φέρεσαι με αγαθότητα ως Υιός του Θεού. Δηλαδή, χρησιμοποιεί αυτό που μαθαίνουμε και αυτό στο οποίο προσπαθούμε να αφυπνιστούμε, όποτε το ίδιο το εγώ μας υποβάλλει να έχουμε συμπεριφορές αντίθετες, μας κατηγορεί για αυτές τις συμπεριφορές μετά. Γι' αυτό δεν λένε και πονηρό. Έχουμε μία ερώτηση από τη Μαρία, αναφέρεται στο μάθημα 55 και η ερώτησή της είναι απορία. Ένα βρέφος που εγκαταλείπεται είχε άσχημες σκέψεις, επειδή στο 55 μάθημα κάνουμε επαναλήψεις και αναφερόμαστε στις σκέψεις. Η απάντηση που μπορούμε να δώσουμε σε αυτό είναι ότι το πρόβλημα δεν είναι σε ένα σώμα βρέφος. Αν το δούμε σώμα βρέφος, δεν βλέπουμε ποιο είναι το αληθινό πρόβλημα και δεν πρόκειται να βρούμε και τη λύση, γιατί κοιτάμε εκεί που η λύση δεν υπάρχει. Είναι η εγκατάλειψη της αγάπης που επιλέξαμε. Την βιώνουμε ξανά και ξανά με διάφορες μορφές, αλλά με το ίδιο περιεχόμενο. Αν δούμε ότι αυτό είναι το πρόβλημα, τότε θα δούμε και τη λύση εκεί που είναι το πρόβλημα. Αν δεν ζητήσουμε να το δούμε διαφορετικά, αν επιμείνουμε ότι η αλήθεια είναι αυτό που βλέπουμε μέσα από τις πεποιθήσεις μας ότι είμαστε σώμα, δεν θα μπορέσουμε να δραπετεύσουμε από την χωρίς τέλος κακοποίηση που κάνουμε ο ένας τον άλλον. Με σκοπό να διώξουμε ή να προβάλλουμε την ενοχή έξω από εμάς, πάνω στους άλλους, δείχνοντας τον ένοχο εκεί έξω. Δείχνοντας έναν κόσμο κόλαση, του οποίου όμως είμαστε υποσυνείδητα, ασυνείδητα, μισοσυνείδητα, συγκατασκευαστές. Έτσι η ενοχή συντηρείται μέσα. Κρύβεται εκεί στα βάθη του νου, σαν ένα θηρίο που βγαίνει, επιτίθεται και ξανά από την αρχή. Ο Υιός του Θεού δεν έχει επίγνωση της δύναμής του να επιλέξει να ξυπνήσει και να βγει από αυτό το όνειρο της κόλασης. Και δεν έχει επίγνωση ότι συντροφεύεται από ισχυρούς συντρόφους, όπως μας λέει το σημερινό μάθημα. Ναι, από ένα σημείο και μετά οι ασκήσεις είναι αρκετά εκτενείς.
Δεν μας δίνεται λοιπόν η δυνατότητα χρονικά να πούμε αναλυτικά όλη την άσκηση. Λέμε τα βασικά κύρια σημεία της. Γι' αυτό ένθερμα σας συστήνουμε ανατρέξτε στο βιβλίο αν το έχετε ή στην ιστοσελίδα noosfera.gr. Βρείτε την άσκηση, διαβάστε τη με την ησυχία σας και εφαρμόστε την στα πρώτα 5 λεπτά κάθε ώρα. Ευχόμαστε καλή εξάσκηση και όμορφες εμπειρίες να έχετε. Χαίρετε. Καλημέρα.